Η σημερινή συνάντηση έχει σκοπό την ενημέρωση της τοπικής κοινωνίας για την κρίση όπως τη βιώνουμε στον χώρο της εκπαίδευσης γενικά αλλά και τοπικά. Η ασκούμενη πολιτική έχει συνέπειες σε όλους τους εργαζομένους, σε όλη την κοινωνία. Ο καθένας ασχολείται με τα προσωπικά του προβλήματα και πώς θα τα βγάλει πέρα, όπως λέμε. Όμως στον χώρο της εκπαίδευσης τα προβλήματα δεν επηρεάζουν μόνο εμάς τους εκπαιδευτικούς, δεν υπάρχουν μόνο ατομικά ή κλαδικά οικονομικά ζητήματα. Η παρεχόμενη εκπαίδευση είναι σήμερα κατώτερης ποιότητας σε σχέση με το παρελθόν για λόγους που θα αναφερθούν στη συνέχεια. Και πρέπει να αλλάξει αυτή η κατάσταση το συντομότερο δυνατό. Δεν είναι υπερβολή να αναφέρουμε ότι τα σχολεία μας λειτουργούν μόνο χάρη στο φιλότιμο των εκπαιδευτικών. Και καθημερινά παλεύουμε με λιγότερα όπλα. Να παράγουμε σωστά, όπως λέμε, παράγουμε σωστά μέλη της αυριανής κοινωνίας. Αυτό το σκοπό που υπηρετεί το σχολείο. Θα προσπαθήσουμε λοιπόν να σας γνωστοποιήσουμε την επικρατούσα κατάσταση και την κατάσταση την επόμενη μέρα βάσει δημοσιευμένων στόχων, χωρίς υπερβολές και όπως πραγματικά έχει. Και φυσικά θα απαντήσουμε και σε ερωτήσεις που θα μας τεθούν. Ποια είναι σήμερα η κατάσταση? Σήμερα τα σχολεία μας δεν έχουν ακόμα και αυτή τη στιγμή δασκάλους. Υπάρχουν πολλά κενά στα σχολεία μας. Είναι απίστευτο, είμαστε στα μέσα Ιανουαρίου, ξεκινήσαμε με λίγα κενά στην περιοχή μας, ήμασταν από τις τυχερές περιοχές, αλλά αυτά τα λίγα κενά δυστυχώς παρέμειναν. Λόγω μνημονίου, λόγω της οικονομικής εφαρμοζόμενης πολιτικής. Είχαμε δραστική μείωση των προσλήψεων των αναπληρωτών, λόγω της περικοπής των κονδυλίων για τους αναπληρωτές. Αποφασίστηκε επίσης η ενοποίηση των 4 περιοχών μετάδοσης, οπότε προβλέπεται του χρόνου τα πράγματα θα γίνουν ακόμα χειρότερα. Και είχαμε και συνάντηση με τον προϊστάμενο της δευτεροβάθμιας για αυτό το λόγο ακριβώς. Και αν σκεφτούμε ότι υπάρχει ένα κύμα συνταξιοδοτήσεων που έγινε και που θα γίνει προσεχή έτη, θα οδηγήσει σε ουσιαστική αποδυνάμωση των σχολείων, ειδικά της περιφέρειας, των μικρών λεγόμενων σχολείων, στα μικρά χωριά της περιοχής μας. Και ακόμα και αν δεν συγχωνευτούν όπως προβλέπεται με σχεδιασμό που έχει κάνει η κυβέρνηση, θα καταργηθούν στην πράξη αυτά τα σχολεία, γιατί δεν θα επιλέγει κανένας γονιός να πάει το παιδί του σε ένα σχολείο που δεν θα έχει καθηγητές. Ουσιαστικά. Επίσης, υπάρχει λυπής χρηματοδότηση των σχολείων. Ο Καλλικράτης επέβαλε μειωμένα κονδύλια έτσι κι αλλιώς την περασμένη χρονιά και μάλιστα ένα μεγάλο μέρος αυτών των κονδυλίων μεταφέρθηκε για το τρέχον έτος. Με αποτέλεσμα η ήδη περικομμένη επιδότηση που υπήρχε στα σχολεία να κοπεί ακόμη περισσότερο και μιλάμε για μια περικοπή λίγο πάνω από τα μισά λεφτά περίπου φέτος στα σχολεία μας σε σχέση με ό,τι είχαν πάρει περασμένες χρονιές. Πέρυσι είχαμε το πρόβλημα με το γνωστό θέμα με τις φωτοτυπίες. Βγάζαμε τα παιδιά στο σχολείο τα βιβλία φωτοτυπία γιατί δεν υπήρχαν βιβλία. Φέτος έχουμε πρόβλημα με τη θέρμανση και τα λεφτά, όλα τα λειτουργικά έξοδα των σχολείων, δηλαδή κατά ένα πολύ μεγάλο μέρος, πηγαίνουν, οι λειτουργικές δαπάνες αφορούν μόνο σε προμήθεια πετρελαίου. Πώς θα καλυφθούν τα υπόλοιπα λειτουργικά έξοδα είναι το θέμα και σε αυτό θα πρέπει να αναζητηθεί λύση, γιατί αν συνεχίσει ο καιρός να είναι κρύος, που θα συνεχίσει να είναι κρύος δυστυχώς, γιατί έτσι προβλέπεται ο χειμώνας, δυστυχώς δεν προβλέπεται ο χειμώνας να είναι ζεστή, θα έχουμε πρόβλημα σοβαρό τους αμέσους προσεχείς, μέσα στο Φεβρουάριο. Επίσης, στην περιοχή μας, στην ελλειπή χρηματοδότηση των σχολείων, η ελλειπής χρηματοδότηση των σχολείων επιτείνεται και με ένα ακόμα πρόβλημα που υπάρχει. Υπάρχει ελλειπής φύλαξη των χώρων των σχολείων και έχουμε κάνει παρεμβάσεις για το συγκεκριμένο θέμα και στους Δήμους των 3 περιοχών ευθύνης μας, με αποτέλεσμα να γίνονται κλοπές και βραδινές πληροσόρες. Μία κλέβουν αλεξικέρδωμα, μία κλέβουν εξοπλισμό από εργαστήρια, μία κλέβουν ηλεκτρονικούς υπολογιστές κτλ. Και αυτές οι δαπάνες δεν μπορούν να καλυφθούν εύκολα. Λόγω της παρέλευσης ετών υπάρχει και συνεχής υποβάθμιση του εξοπλισμού των σχολείων. Και μιλάμε και για το νέο λύκειο, αλλά μιλάμε χωρίς υποδομές νέο λύκειο. Συγκεκριμένα, ο εργαστηριακός εξοπλισμός στα σχολεία είναι περασμένων ετών. Και για να σας αναφέρω ένα παράδειγμα, τα εργαστήρια πληροφορικής έχουν εξοπλιστεί στην πλειοψηφία τους πριν από το 2000 ή κοντά στο 2000. Μιλάμε δηλαδή για υπολογιστές 15ετίας και βάλε σε ορισμένες περιπτώσεις. Και εδώ είναι αυτό που λέμε στο φιλότιμο των εκπαιδευτικών, οφείλεται η λειτουργία. Επίσης, τα παιδιά αναγκάζονται εντός εισαγωγικών να δουλεύουν στο μάθημα της ερευνητικής εργασίας στο Λύκειο, χωρίς να χρησιμοποιούν ούτε βιβλιογραφική έρευνα, ούτε τους υπολογιστές. Να σας επισημάνω εδώ
ότι οι βιβλιοθήκες κλείσαν ουσιαστικά επίσημα και δεν χρησιμοποιούνται οι βιβλιοθήκες στα σχολεία παρά μόνο όταν περισσεύει καθηγητής και καταργήθηκε και η πρόσθετη διδακτική στήριξη, ένα ακόμα βοήθημα που υπήρχε προς τα παιδιά. Πρακτικά δεν καταργήθηκε, δηλαδή υπάρχει κύκλος που λέει να λειτουργήσει πρόσθετη διδακτική στήριξη, απλά δεν υπάρχει πρόσθετη διδακτική στήριξη στα σχολεία, γιατί και πάλι θα γίνει σε όποια σχολεία περισσεύει καθηγητής, για όποιες ώρες περισσεύει καθηγητής, για συμπλήρωση ωραρίου. Ξεκινήσαμε, όπως γνωρίζετε, από την περασμένη χρονιά μια προσπάθεια και φέτος ευωδόθηκαν αυτές οι προσπάθειες που κάναμε και ξεκινήσαμε μαθήματα κοινωνικής αλληλεγγύης, όπως το λέμε εμείς, σε μαθητές που έχουν ανάγκη. Έτσι γίνεται στην Ναύπακτο, στο Ιδρυνοχώριο, στο Ναυτικό και στο Μεσολόγιο μαθήματα. Παρέχεται δωρεάν εκπαίδευση, δωρεάν παιδεία σε 150 μαθητές και πάνω αυτή τη στιγμή. Αλλά έτσι κι αλλιώς ο εθελοντισμός των καθηγητών δεν μπορεί να υποκαταστήσει σε τίποτε αυτό που ήταν υποχρεωμένο το κράτος να παρέχει στα παιδιά μας. Και αναγκαζόμαστε αυτή τη στιγμή, στα πλαίσια της κοινωνικής αλληλεγγύης, να προσφέρουμε κάποιες υπηρεσίες στους μαθητές μας, τους δίνουμε ένα χέρι βοήθειας δηλαδή προς την κοινωνία, τη βαλόμενη κοινωνία από όλες τις πλευρές, για να απαλείψουμε λίγο τα σοβαρά προβλήματα που υπάρχουν. Ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα που μας απασχολεί το τελευταίο διάστημα στην περιοχή είναι το κτηριακό πρόβλημα. Οφείλεται αφενός στην έλλειψη σωστού σχεδιασμού διαχρονικά και αφετέρου στην πολυσυεργία των τοπικών αρχών. Τα σχολεία μας έχουν χτιστεί στην πλειοψηφία τους εδώ και 40 χρόνια. Πολλά χτίστηκαν και νωρίτερα, πολλά χτίστηκαν και αργότερα, λίγα χτίστηκαν αργότερα. Υπάρχει σχέδιο να χτιστούν κάποια τώρα τα προσεχή χρόνια, αλλά δεν ξέρουμε αν θα ολοκληρωθούν οι προσπάθειες έτσι, γιατί υπάρχει φόβος να μην ολοκληρωθούν. Το δεύτερο γυμνάσιο Λύκειο Μεσολογείο εδώ πέρα, ας πούμε. Αλλά η σημερινή κατάσταση γενικώς είναι απαράδεκτη, επικώς απαράδεκτη. Προέκυψε και το πρόβλημα στην Ναύπακτο, το γνωστό κτηριακό θέμα στην Ναύπακτο, και δυστυχώς σήμερα είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε πρωινή και απογευματινή βάρδια, πράγμα το οποίο δεν δέχεται ούτε η τοπική κοινωνία, ούτε η λογική μας ως εκπαιδευτική, ούτε η λογική μιας ευνομούμενης, να πούμε έτσι, κατάστασης. Στην περίπτωση της Ναυπάκτου ειδικά, η ευθύνη της τοπικής αυτοδιοίκησης είναι πολύ μεγάλη και είναι και διαχρονική. Γιατί στην Ναύπακτο, να σας θυμίσω ότι δεν υπάρχουν σχολεία, σοβαρά κτηριακά συγκροτήματα. Υπάρχει μόνο ένα, το τρίτο γυμνάσιο, τα υπόλοιπα έχουν σοβαρότατα προβλήματα και διαχρονικά δεν έγινε καθόλου κανένα σχεδιασμός να χτιστούν καινούργια, να δημιουργηθούν καινούργιες έδρες διδασκαλίας, αλλά και στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν έγινε καμία αξιολόγηση της κατάστασης από τη σημερινή Δημοτική Αρχή, και λυπάμαι που το λέω αυτό, διότι όταν είχαν την καυτή πατάτα στα χέρια τους τον Αύγουστο και εμείς έστω και την τελευταία στιγμή προτείναμε μια λύση που θα μπορούσε να είναι εφικτή, έστω με συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα στη τέλη Αυγούστου στη στέγαση, δεν μας δόθηκε καθόλου συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Βεβαίως, πάγια ανάγκη της περιοχής είναι το χτίσιμο ενός νέου σχολείου, αλλά μιλάμε τώρα 6 μήνες μετά από τον Αύγουστο που δημιουργήθηκε το θέμα, και αυτή τη στιγμή το πιο αισιόδοξο σενάριο λέει ότι τα παιδιά θα στεγαστούν σε άλλο χώρο ή στο κτίριο που είχαμε που θα ανακατασκευαστεί, παραμονές των εκλογών. Το σημειώνω αυτό γιατί είναι πολύ χαρακτηριστικό. Παραμονές των εκλογών των δημοτικών θα λυθεί το θέμα στην Ναύπακτο. Για μένα είναι πάρα πολλά αυτό το συγκεκριμένο σημείο. Ποια λύση προτείνατε εσείς? Πώς είπατε? Ποια λύση προτείνατε εσείς? Εμείς είχαμε προτείνει τέλη Αυγούστου, επειδή το θέμα ήταν θέμα ημερών και έπρεπε να γίνει αγιασμός στα σχολεία. Είπαμε να συστεγαστούν, αλλά να έχουν συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα ή να βρουν νέο κτίριο, να μισθώσουν νέο κτίριο ή να πάμε σε προκάτω αίθουσες. Δεν επιλέχθηκε όμως από το Δήμο καμία λύση. Και μετά από πολλές συσκέψεις επί συσκέψεων κτλ., η τελική λύση που προτείναμε κι εμείς, στα πλαίσια του ότι εμείς προσερχόμαστε στο διάλογο και θέλαμε λύση. Ήταν να φτιαχτεί καινούριο σχολικό κτίριο. Σε όλα αυτά ο Δήμος, ενώ στην αρχή φαινόταν συγκαταβατικός και όλα ωραία και καλά, ουσιαστικά τελικά δεν έδωσε λύση, γιατί ακόμα και σήμερα δεν υπάρχει λύση. Βρέθηκε μια φόρμουλα με τον όσο να δοθούν χρήματα κτλ. Αλλά σας λέω, η τελική λύση οδεύει προς τις παραμονές των εκλογών, των δημοτικών εκλογών.
Προβλήματα υπάρχουν και σε άλλα κτίρια, δεν είναι μόνο στην Αύπακτο, αλλά είναι τραγικό στην Αύπακτο συγκεκριμένα, που είναι μια πολύ μεγάλη περιοχή και έχει μαθητικό δυναμικό μεγαλύτερο από την περιοχή τη δικιά μα. Είναι πολύ σημαντικό ότι δεν υπάρχουν σοβαρά κτίρια εκεί πέρα και πρέπει να λυθεί το πρόβλημα. Παρεμβάσεις μπορούν να γίνουν από τους Δήμους και σε άλλα σχολεία που έχουν μικρότερα ή μεγαλύτερα προβλήματα από τους Δήμους. Εύκολα, γρήγορα, αποτελεσματικά και χωρίς μεγάλο κόστος. Για παράδειγμα, θα σας αναφέρω προχθές είχαμε πάει στην Κουριά. Υπάρχουν ψηλά δέντρα, ψηλή ευκάλυπτη, επικίνδυνη ευκάλυπτη. Το έχουμε επισημάνει στη Δημοτική Αρχή εδώ και μήνες αυτό το θέμα. Το έχει επισημάνει και ο Διευθυντής της Σχολικής Μονάδας. Και ακόμη οι ευκάλυπτοι στέκουν αγέροχοι εκεί πέρα και δεν πάει κάποιος να τους κόψει. Είναι μια παρέμβαση, έτσι, για παράδειγμα, που θα μπορούσε κάτι να γίνει. Η πιο απλή παρέμβαση που θα μπορούσε να γίνει, μπορεί ένα μηχάνημα του Δήμου να πάει να κόψει τα δέντρα. Δεν μας απασχολούν μόνο όμως θέματα των σχολικών μονάδων, γιατί έτσι κι αλλιώς πολλά είναι γνωστά και στον κόσμο. Μας απασχολούν και κλαδικά ζητήματα. Ένα από τα κλαδικά ζητήματα είναι το ενιαίο μισθολόγιο, βαθμολόγιο, φτωχολόγιο που το λέμε εμείς με μία κουβέντα. Έχει εφαρμοστεί στην πράξη εδώ και πάνω από ένα χρόνο. Είχαμε μάλιστα αναδρομικές κρατήσεις με αποτέλεσμα να προσπαθούμε να ζήσουμε πέρυσι τέτοια εποχή με μισθούς της τάξης των 400 ευρώ το μήνα και μιλάμε για άτομα τα οποία έχουν και 10 χρόνια υπηρεσίας λόγω των αναδρομικών κρατήσεων. Και δεν ξέρω ειλικρινά αν υπάρχει λογική στο να αμείβεται ένας υπάλληλος πανεπιστημιακής εκπαίδευσης μετά από 12 χρόνια υπηρεσίας με 830 ευρώ. Έχω συγκεκριμένα παραδείγματα εδώ πέρα. Δεν μιλάμε για άτομο το οποίο έχει δάνεια. Μιλάμε για άγαμο με 2 παιδιά, κλιμάκιο ε, δεύτερο κλιμάκιο στο βαθμό ε, 10 χρόνια συν 2 που δεν έχει γίνει η βαθμολογική εξέλιξη τα 2 τελευταία χρόνια, ο μισθός είναι 830 ευρώ και μιλάμε για απόφοιτο πολυτεχνικής σχολής. 12 χρόνια υπηρεσίας. Με το παλιό μισθολόγιο, για να σας δώσω να καταλάβετε τι σημαίνει αυτό, με το παλιό μισθολόγιο που ίσχυε για τους εκπαιδευτικούς που έτσι κι αλλιώς αμείβονταν με το χειρότερο μισθό στο δημόσιο, ο μισθός του θα ήταν αυτή τη στιγμή γύρω στα 1.400 ευρώ. Οπότε από τα 830 μέχρι τα 1.400 υπάρχει τρομερή διαφορά. Μιλάμε για μείωση 60% στο 60% του μισθού. Έτσι. Μιλάμε για τέτοιες κρατήσεις. Αυτά για έναν υπάλληλο που δουλεύει 12 χρόνια. Έτσι. Μιλάμε όμως για υπαλλήλους που νεοεισερχόμενους, μονόμισθους, που τα νούμερα έπρεπε προπολού να βγαίνουν. Ειδικά για όσους έχουν πάρει και κάποιο δάνειο για να φτιάξουν τη ζωή τους ή για να την ξεκινήσουν. Καταλαβαίνετε πώς αισθάνονται λοιπόν οι εκπαιδευτικοί, χωρίς να θέλω να θίξω κανέναν άλλο υπάλληλο. Όλοι οι υπάλληλοι δεν κλέβει κανένα τα λεφτά για τα οποία δουλεύει, αλλά καταλαβαίνετε τώρα το τελευταίο διάστημα που έχουν αρχίσει και μιλάνε για μισθούς των 4.000 ευρώ σε κάποιες δέκους στην Αθήνα, εκεί που κάνουν απεργίες κτλ. Καταλαβαίνετε ότι εμείς αισθανόμαστε λίγο άβολα όταν ακούμε ότι ο μέσος μισθός είναι 4.000. Επαναλαμβάνω, δεν κλέβει κανείς το μισθό του. Και φυσικά αυτός είναι ο στόχος τους. Να μας βάλουν τον έναν απέναντι από τον άλλον. Είναι εύκολη λύση. Να δημιουργήσουν πρόβλημα και όχι να λύσουν προβλήματα. Και πώς θα δημιουργήσουν προβλήματα, δημιουργώντας υπαλλήλους 2 ταχυτήτων, ακόμα και μέσα στο κλάδο μας. Υπάρχουν οι παλιοί εργαζόμενοι, αυτοί που έχουν προϋπηρεσία μεγάλη και το έχουμε συζητήσει και στα σχολεία και το ξέρουμε, έχουν διπλάσιο μισθό από τον εισερχόμενο. Αυτό δημιουργεί σχεδόν ανισότητες. Και αυτός είναι ο στόχος τους, να μας διασπάσουν. Έχουμε ένα άθλιο σύστημα υγειονομικής περίθαλψης. Έχουμε κάνει παρεμβάσεις για αυτόν τον σκοπό και τι να πρωτοπούμε για αυτό το θέμα. Θα πούμε μόνο την παγκόσμια πρωτοτυπία ότι πληρώνουμε εισφορές για υγειονομική περίθαλψη και δεν έχουμε υγειονομική περίθαλψη. Δεν υπάρχουν γιατροί που να καλύπτουν όλες τις ειδικότητες στην περιοχή μας. Θέλουμε, ας πούμε, παθολόγο, και αν είμαστε ο 11ος ασθενής, πρέπει να πληρώσουμε την επίσκεψη, για την οποία όμως έχουμε πληρώσει εισφορές. Και αυτό αποτελεί παγκόσμια πρωτοτυπία και δεν ξέρω αν είναι και αντισυνταγματικό αυτό. Ελέγχεται και η αντισυνταγματικότητα. Οι εισφορές συνεχίζουν να καταβάλλονται κανονικά, οι παροχές είναι μηδαμινές. Και περνάμε σε ένα θέμα που έχει προκύψει προχθές. Δόθηκε στη δημοσιότητα το σχέδιο της κυβέρνησης για την αξιολόγηση. Είχα επικοινωνία με την Ομοσπονδία σήμερα το πρωί και μίλησα με μέλος της ΟΛΜΕ. Η διαχρονική θέση της ΟΛΜΕ στο θέμα της αξιολόγησης, και μάλιστα μας έχουν κλέψει και τον τίτλο «Αξιολόγηση του έργου των εκπαιδευτικών», αναφέρεται ακριβώς στο 8ο συνέδριο, σε απόφαση του 8ου συνεδρίου. Η ΟΛΜΕ τάσσεται υπέρ της αξιολόγησης διαχρονικά. Δεν είμαστε κατά της αξιολόγησης ως αξιολόγηση, είμαστε κατά της σχεδιαζόμενης αξιολόγησης από το Υπουργείο Παιδείας. Συγκεκριμένα τι θέλω να πω με αυτό. Όταν εμείς μιλάμε για αξιολόγηση, εννοούμε αξιολόγηση που δεν θα συνδέεται σε καμία περίπτωση με τη βαθμολογική εξέλιξη
η μισθολογική εξέλιξη. Δηλαδή, μιλάμε για απόλυτη μισθολογική εξέλιξη και μιλάμε και για βαθμολόγιο το οποίο δεν θα έχει, για αξιολόγηση που δεν θα έχει τιμωρητικό χαρακτήρα για τους εκπαιδευτικούς. Αλλά αν προκύψει θέμα κατά την αξιολόγηση επιμόρφωσης, θα πρέπει όπως και σε άλλους κλάδους ο εκπαιδευτικός να επιμορφωθεί σε τελική ανάλυση. Δεν πρέπει η αξιολόγηση να γίνεται από μονοπρόσωπα όργανα, αλλά πρέπει να γίνεται από συλλογικά όργανα, όπως είναι ο Σύλλογος Διδασκόντων, άτομα δηλαδή που γνωρίζουν τον εκπαιδευτικό που θα αξιολογηθεί και μπορούν να είναι πιο αντικειμενικοί. Και αυτοί είναι οι δύο όροι που βάζει η ΟΛΜΕ ακόμη και σήμερα για να προσέλθει σε διάλογο για το θέμα της αξιολόγησης του Υπουργείου. Αυτοί είναι οι δύο όροι που βάζει η ΟΛΜΕ. Επίσης, μιλάμε για μια αξιολόγηση που πρέπει να παρέχει κονδύλια για την απαραίτητη επιμόρφωση των εκπαιδευτικών στο αντικείμενο για το οποίο θα αξιολογηθούν. Αν διαβάσετε το προεδρικό διάταγμα για την αξιολόγηση, υπάρχουν χαρακτηριστικές περιπτώσεις που όλοι οι αξιολογούμενοι θα αποτύχουν. Σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Είναι πάρα πολύ εξειδικευμένο και με πράγματα για τα οποία ενδεχομένως να μην έχουν και την κατάλληλη επιμόρφωση έτσι κι αλλιώς. Επίσης, δεν προβλέπεται πουθενά αξιολόγηση από κάτω προς τα πάνω, δηλαδή είναι η μοναδική αξιολόγηση στην οποία ο αξιολογούμενος δεν μπορεί να αξιολογήσει τον αξιολογητή του. Προβλέπεται να αξιολογήσω εγώ τον αξιολογητή μου και να καταθέσω έκθεση αξιολόγησης στον αξιολογητή αυτού που θα με αξιολογήσει, δηλαδή στον προϊστάμενο του αξιολογητή μου, να το πω έτσι με λίγα λόγια, αλλά πρέπει να είναι επώνυμη η έκθεση. Ποιος αξιολογούμενος θα καταθέσει επώνυμη αξιολόγηση και ειδικά αν είναι άσχημη για τον αξιολογητή που τον αξιολόγησε ενδεχομένως με κακό βαθμό. Προβλέπεται η εκατονταβάθμια κλίμακα, είναι ειδικά αυτά τα πράγματα, μας αφορούν εμάς, δεν αφορούν ενδεχομένως τον κόσμο, αλλά πώς μπορούμε να αξιολογήσουμε έναν κόσμο, έναν εκπαιδευτικό, ο οποίος εκπαιδευτικός δεν έχει αυτή τη στιγμή, δεν μπορεί να συντηρηθεί, να αυτοσυντηρηθεί και δεν έχει λεφτά να πάρει ένα βιβλίο να διαβάσει και να γίνει καλύτερος, όπως το θέλει το Υπουργείο να γίνει. Επίσης, μιλάμε για εκπαιδευτικούς οι οποίοι πέρασαν ήδη μια μορφή αξιολόγησης κατά το διορισμό τους. Εμείς δεν διοριστήκαμε με βίσμα, δεν έχει διοριστεί κανένας εκπαιδευτικός με βίσμα, ούτε υπονοώ ότι κάποιος διοριστήκε με βίσμα, έτσι. Αλλά θέλω να πω ότι περάσαμε μια μορφή αξιολόγησης όταν διοριστήκαμε. Άλλοι έχουν διοριστεί με το μέτρο που υπήρχε, που ήταν η επιτηρίδα, που ήταν μια μορφή αξιολόγησης. Άλλος έχει διοριστεί με εξετάσεις ΑΣΕΤ. Άλλος έχει διοριστεί με προϋπηρεσίες κτλ. Δεν διορίστηκε κανένας, πέρναγα απ' έξω, είδα φως και μπήκα. Έτσι. Άρα υπάρχει μια μορφή αξιολόγησης που την έχουν περάσει ήδη. Επίσης, προβλέπει ότι η αξιολόγηση θα ξεκινήσει από άτομα τα οποία ήδη θα έχουν αξιολογηθεί με το συγκεκριμένο προεδρικό διάταγμα. Δηλαδή, από του χρόνου τέτοια εποχή περίπου, από ό,τι αντιλαμβάνομαι εγώ, χωρίς να είμαι και σίγουρο βέβαια, γιατί μπορεί να θεωρηθεί ότι ήδη αυτοί που θα μας αξιολογήσουν εμάς τους εκπαιδευτικούς έχουν ήδη αξιολογηθεί. Να σημειώσω επίσης ότι το email του σχολείου του δικού μου κατακλείζεται καθημερινά από email είτε από ιταλικά πανεπιστήμια είτε από εγχώρια πανεπιστήμια που προσφέρουν μεταπτυχιακά με οικονομική χρηματοδότηση. Που σημαίνει με αμοιβή για το πανεπιστήμιο. Που σημαίνει ότι κάποια στιγμή ακόμα και η μόρφωση και η αξιολόγηση θα γίνει ταξική. Όποιος έχει λεφτά θα αξιολογείται θετικά προφανώς, γιατί θα έχει περισσότερα χαρτιά. Όποιος δεν έχει λεφτά δεν θα αμοιβείται. Δεν θα αξιολογείται και προφανώς θα μένει και κολλημένος μισθολογικά. Όλα λοιπόν τα βάρη ρίχνονται στον εκπαιδευτικό, σχεδιάζεται και αύξηση του ωραρίου, του διδακτικού ωραρίου του εκπαιδευτικού, γιατί προφανώς δουλεύουμε λίγο και αμοιβόμαστε καλά. Ρίχνεται όλο το βάρος λοιπόν σε εμάς. Δεν μιλάει κανένας για το Υπουργείο που πρέπει να αξιολογηθεί, δεν μιλάει κανένας για τις δομές όλες που πρέπει να αξιολογηθούν και να φτάσουμε στο τελευταίο λιθαράκι που είναι ο εκπαιδευτικός και παρέχει τη σοβαρή δουλειά με βάση το φιλότιμό του, επαναλαμβάνω για μια ακόμα φορά, στο σχολείο. Και αν φτάσουμε να έχουν αξιολογηθεί όλοι οι άλλοι, ας αξιολογηθούμε και εμείς, δεν έχουμε καμία αντίρρηση. Αυτός ο μύθος λοιπόν του εκπαιδευτικού που δουλεύει λίγο και αμείβεται καλά πρέπει κάποια στιγμή να καταρρεύσει, να τερματίσει αυτή η ιστορία. Το να δημιουργούμε έρευνες μεταξύ των πολιτών είναι πολύ εύκολο, η αλήθεια όμως είναι εντελώς διαφορετική. Όπως σας προσπάθησα να την παρουσιάσω με βάση στοιχεία και θα είμαστε και στη διάθεση για περισσότερες λεπτομέρειες. Εμείς από την πλευρά μας συνεχίζουμε, κάνουμε κάποιες προσπάθειες και με προηγούμενα συμβούλια, συνεχίζουμε να κάνουμε προσπάθειες το τωρινό συμβούλιο και θα συνεχίσουμε να κάνουμε προσπάθειες για την ανακόφιση των πολιτών της περιοχής μας, όπως είναι τα μαθήματα κοινωνικής αλληλεγγύης και των συναδέλφων μας. Κάνουμε ήδη ενέργειες, έχουμε κάνει ενέργειες για εκπτώσεις από τη γέφυρα, για εκπτώσεις από τα κτέλ, για τα αστικά κτλ.
Περιμένουμε κάποιες απαντήσεις. Έχουμε ήδη επιτύχει εκπτώσεις στα κτέλ για τις μετακινήσεις των εκπαιδευτικών κτλ. Και είμαστε ήδη σε συνομιλίες με τους εμπορικούς συλλόγους της περιοχής για να παρέχουμε εκπτώσεις στους εκπαιδευτικούς στα καταστήματα της περιοχής μας. Από την Αύκοπο μέχρι και τον Αστακό. Αλλά είναι αλήθεια ότι το σύστημα έπασχε έτσι κι αλλιώς στην εκπαίδευση, θα συνεχίσει να πάσχει έτσι όπως πάει η δουλειά και εμείς θα κάνουμε κάθε δυνατή προσπάθεια να ελαφρύνουμε τα βάρη και της κοινωνίας και των συνάδελφων εκπαιδευτικών. Εγώ αυτά ήθελα να σας πω σε πρώτη φάση. Τώρα είμαστε στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση, αν θέλετε. Και αν θέλουν και οι συνάδελφοι να συμπληρώσουν κάτι. Να αναφέρω κάποια σημαντικά στοιχεία που δείχνουν την εξέλιξη των δαπανών για την παιδεία τα 5 τελευταία χρόνια. Να πω δηλαδή ότι το 2007 δόθηκε το 3,9 το καθάριστο εθνικού προϊόντος για την παιδεία. Το 2008 δόθηκε το 3,2 το ακαθάριστο προϊόντος, το 2009 το 3,14, το 2010 το 3,1, το 2011 το 2,75 και το 2012 ακόμα δεν έχει προκύψει, δεν έχουν δώσει στοιχεία, αλλά είναι περίπου της τάξης του 2,40%. Βλέπουμε λοιπόν μια φθήνουσα πορεία που δικαιολογεί τα προβλήματα που έχουν σήμερα οι σχολικές μονάδες που αφορούν οφειλές, τα σχολεία όλα τα προβλήματα που δικαιολογούν οφειλές σε νερό, στις ΔΕΚ ουσιαστικά, στις δημόσιες. Δηλαδή δεν ήρθα το πρωί, ενδεχομένως το πρωί λόγω, πρωί νωρίς, είχα δουλειά. Ενδεχομένως δεν ξέρω αν το είπατε, σε τι κατάσταση έχετε ενημέρωση εσείς, γιατί τι κατάσταση βρίσκονται τα σχολεία αυτή τη στιγμή σε όλη την περιοχή. Γιατί τουλάχιστον από ό,τι ακούμε εμείς, η κατάσταση είναι. Υπάρχουν σχολεία που δεν βγαίνουν νερά. Εξωφρενική, έτσι. Δεν μιλάμε για θέρμανση, θεωρείται πολυτέλεια, δεν μιλάμε για υποδομές, δεν μιλάμε για τίποτα. Υπάρχουν χρέη σχεδόν όλων των σχολικών μονάδων που αφορούν νερό, τηλέφωνο και ρεύμα. Οφειλές στους Δήμους, οι οποίοι έτσι κι αλλιώς Δήμοι με τη χρηματοδότηση που έχουν μέσα από τον Περικάτο, όπως είπε και ο Πρόεδρος, βιώνουν σοβαρό πρόβλημα λειτουργίας. Να πούμε όμως ότι οι συνάδελφοι δίνουν μάχες, το είπε και ο Πρόεδρος. Δηλαδή δίνουν μάχες, ακόμα και από την τσέπη τους βάζουν για να πληρώσουν τις φωτοτυπίες, γιατί δεν υπάρχει γραφική ήδη. Αυτό γνωρίζω αυτό, γι' αυτό σας λέω. Πληρώνουν από την τσέπη τους τις φωτοτυπίες, από το πενιχρό μισθό τους που τους έχει περικοπεί, για να φωτοτυπήσουν σημειώσεις στα διαγωνίσματα των παιδιών κλπ. Αυτό είναι το ένα ζήτημα. Το πιο σημαντικό είναι τα κενά, όπως είπε και ο Πρόεδρος, που αυτή τη στιγμή πανελλαδικά είναι γύρω στα 2.000, αλλά με διαβεβαιώσεις μέχρι τώρα οι πιστώσεις είναι για 124 εκπαιδευτικούς. Θα έχουμε προβλήματα και ήδη οι διευθύνσεις δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης πανταχού στην Ελλάδα δίνουν οδηγίες να γίνουν περικοπές των ωρών. Για παράδειγμα, το μάθημα της, επειδή είμαι γυμναστής, το μάθημα της φυσικής αγωγής. Εάν δεν υπάρχει γυμναστής, γιατί θα έπρεπε να πάρουν αναπληρωτές, αλλά οι πιστώσεις είναι λίγες, το μάθημα των 3 ωρών που γίνεται στην Α και στην Β τάξη δεν γίνεται 2 ώρες. Το ίδιο και σε άλλα μαθήματα. Κάποια μαθήματα δεν διδάσκονται, ειδικά στο Λύκειο και στις τεχνικές ειδικότητες των ηλικίων. Και είμαστε δηλαδή από τις 2.000 κενά που έχετε υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Θα γίνουν προσλήψεις 124 ατόμων Ναι, αυτή τη στιγμή γίνονται 124 πιστώσεις έχουν δοθεί μέχρι σήμερα. Αυτή είχαμε την ενημέρωση από τον προϊστάμενο δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Και αναφέρθηκε και στο τελευταίο δελτίο τύπου της ΟΛΜΕ, ακριβώς μετά τη συνάντηση με τον Υφυπουργό. Εδώ στην Αττολοκαρανία τι εικόνα έχετε, τι ρήψεις υπάρχουν στα σχολεία? Υπάρχουν σοβαρά προβλήματα. Σε ορισμένες σοβαρές ειδικότητες και αναλυτικά μπορούν να σας πω. Θα τα πούμε και αναλυτικά για να γνωρίζουν και οι συνάδελφοί μας, αλλά και η κοινωνία ολόκληρη. Στο γυμνάσιο κατοχής υπάρχει κενό φυσικών, να σας το πω έτσι, P4 ειδικότητα 20 ώρες, αγγλικών 14 ώρες. Στον Αστακό δεν λειτουργεί από πέρυσι, δεν υπάρχει θεολόγος και στα δύο σχολεία, και στο γυμνάσιο και στο Λύκειο, και έχουν πρόβλημα στα αγγλικά. Στο ΕΠΑΛ καταρχήν υπάρχει ένα κενό πληροφορικής ολόκληρο, ένα κενό μηχανολόγου ολόκληρο, καλύπτονται με υπερορίες πολλές ώρες, γιατί και το να καλύπτονται με υπερορίες είναι ένα κενό το οποίο θα δούλευε κάποιος αν τον προσλαμβάνουμε, έτσι, και αναγκάζει στον καθηγητή του σχολείου, θέλει δεν θέλει να κάνει υπερορίες. Και πολλές φορές υπερορίες είναι απλήρωτες. Κενό νοσηλευτικής, στο γυμνάσιο μισολογείο υπάρχει κενό φιλολογικό 16 ώρες, μέσα στο μισολόγιο τώρα μιλάμε, έτσι, για σχολεία κεντρικά, όχι. Στο πρώτο λύκειο μισολογείο, πάλι κενό αγγλικά 16 ώρες και δεν υπάρχει Άγγλος στο εισαγωγικό να το αναπληρώσει. Επίσης υπάρχει στο ΕΠΑΛ Ναυπάκτου σοβαρό πρόβλημα με νοσηλευτική 24 ώρες κενό και μάλιστα εκεί πέρα ο τομέας της νοσηλευτικής
κάνει μάθημα ειδικότητας, ας πούμε, της τρίτης λυκείου, να το πούμε έτσι, του δεύτερου κύκλου, που δεν γίνεται το μάθημα. Και τα παιδιά δεν θα πάρουν βαθμό, θα έχουν πρόβλημα με το πολιτήριο. Και είναι μάθημα ειδικότητας, έτσι. Είναι μάθημα ειδικότητας, ναι. Χωρίς να αδικήσουμε την πραγματικότητα ότι περίπου στο νομό μας λείπουν περισσότεροι από 40 ολόκληροι καθηγητές. Διαφόρων ειδικοτήτων. Διαφόρων ειδικοτήτων, δευτεροβάθμια, έτσι. Εστιάζονται κυρίως στις αγγλικής φιλολογίας, οικιακής οικονομίας, καλλιτεχνικών, θρησκευτικά, φιλόλογοι και τεχνικές ειδικότητες όπως. Στα επάλαια, όπως είπαμε. 40 περίπου και ένα. Παραπάνω από 40. Ανάγκες οι οποίες προκύπτουν και στην πορεία. Δηλαδή, ό,τι σχεδιασμό και να κάνει μια διεύθυνση, μας εξηγούσε ο προϊστάμενος, έτσι. Γι' αυτό υπάρχει ο δεσμός του αναπληρωτή και του ορομίστηρου στη τελική ανάγκη. Ό,τι σχεδιασμό και να κάνει. Όταν φεύγουν τον Ιούνιο και ξέρουν ότι δεν υπάρχει κενό φιλολόγων και γυρνάνε και βρίσκουν 54 και να ξέρουν. Πώς θα κάνει αυτό αυτό. Δηλαδή, εκεί υπερβαίνει ο δεσμός του αναπληρωτή και λέει: θα πας αναπληρωτή για φέτος και βλέπουμε του χρόνου τι θα γίνει. Το δε άσχημο είναι ότι, ας πούμε, τώρα το Υπουργείο Παιδείας εσπευσμένα προχωρεί σε μια, τέλος πάντων, μικρή κάλυψη αυτών των κενών. Αυτή η κάλυψη είναι περίπου, άλλοι την αναφέρουν περίπου στις 140 θέσεις για όλη τη χώρα, άλλοι στις 104. Και έχει ζητήσει από τις κατατόπους διευθύνσεις του δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης να στείλουν προτεραιότητες. Ουσιαστικά δηλαδή είναι η κοροϊδία της κοροϊδίας. Δηλαδή, οι 5 προτεραιότητες ανά διεύθυνση εκπαίδευσης ουσιαστικά στην Ελλάδα είναι τουλάχιστον 300. Άρα δηλαδή από αυτές ξέρουν ότι ούτε τις μισές θα καλύψουν από αυτές τις ελάχιστες ακραίες θέσεις. Και να και στη θέση ενός ανθρώπου που πρέπει να βάλει σε ιεραρχία τις 5 θέσεις που θα καλύψει στον νομό, που έχει 52 κενά, ας πούμε, 40-50. Ποιοι είναι οι 5 τυχεροί, ας πούμε, τα 5 τυχερά σχολεία που θα καλυφθούν τα μαθήματά τους. Υπάρχει σοβαρό θέμα. Και δεν είναι σοβαρή πολιτική που παίζουν 5 στο στήλο. Το χειρότερο σε αυτή την ιστορία είναι ότι ενώ γνωρίζουν την κατάσταση, μας ζητάνε πράγματα από τα οποία φαίνεται και ότι θίγονται και αυτοί, γιατί έτσι είναι. Δηλαδή, μέχρι 8 Δευτέρου μας ζητήσανε στο σχολείο συγκεντρωτικά στοιχεία για το μέσο όρο μαθητών ανακαθηγητή. Μέσο όρο ηλεκτρονικών υπολογιστών ανασύλλων μαθητών, αριθμό μαθητών που έχουν διακόψει τη φοιτησή τους, αριθμό νέων, έτσι, νέων ΕΠΑΣ που ιδρύθηκαν, αριθμό σχολικών μονάδων που δεν υπήρχε έγκαιρη παράδοση σχολικών βιβλίων, έτσι. Θα μπορούσαν να μας είχαν ζητήσει τον αριθμό των διδακτικών ωρών που χάθηκαν, για παράδειγμα, εξαιτίας της ευθύνης του ίδιου του Υπουργείου Παιδείας να μην καλύψει αυτές τις ανάγκες. Αλλά μας ζητάνε άλλα πράγματα για τα οποία έχουν την ευθύνη αυτή ουσιαστικά. Και το χειρότερο είναι ότι οδηγούμαστε σε ένα εργασιακό μεσαίωνα. Αν μπούμε κατευθείαν σε αυτά τα προβλήματα. Δηλαδή, η εκκύκλωση των μεταθέσεων, που για πρώτη φορά είναι 10 μέρες, από 21 έως 31 πρώτου, έτσι, γιατί τότε λίγοι, δίνει περιοχές μετάθεσης με το νέο πλαίσιο. Το νέο πλαίσιο, δηλαδή, σε όλους τους νόμους είχαν 3 ή 4 περιοχές μετάθεσης, τώρα έρχονται να τις καταργήσουν και αρχίζει έτσι η περιπλάνηση των εκπαιδευτικών, διότι μπορεί κάποιος να κάνει 11 ώρες στο Μεσολόγιο και να του πει μετά, αφού είναι μια περιφέρεια, ενώ παλιότερα ήταν η Α περιφέρεια, ήταν τα σχολεία της περιοχής του, της ευρύτερης περιοχής του Μεσολογίου, Ινιαδών κλπ. Να του πει τώρα έτσι, πήγαινε και στο Μενίδη, για παράδειγμα, πλήρωσε τις βενζίνες από μόνος από την τσέπη σου με το αυτοκίνητό σου ή με το λεωφορείο να πας να κάνεις και 2 μέρες μάθημα εκεί πέρα. Οδηγούν δηλαδή σε έναν εξαναγκασμό τους εκπαιδευτικούς, τους κάνουν ελάστιχο σε μια εργασιακή περιπλάνηση όπου δημιουργούν προβλήματα ανασφάλειας, απέχθειας ουσιαστικά σε αυτό που μας αρέσει να κάνουμε σαν εκπαιδευτικοί. Μας οδηγούν στο να δημιουργούν ουσιαστικά ένα νέο πελατειακό ρωσφετολογικό κράτος, μάλλον εκπαιδευτικών υποτακτικών. Και αυτό είναι και πάνω από κάθε δεοντολογία εκπαιδευτική. Δηλαδή, αν θες να κάνεις ένα δημόσιο σχολείο που θα είναι παραγωγικό, λειτουργικό, θα έρθει να καλύψει τις ανάγκες των παιδιών μιας κοινωνίας ολόκληρης, μέσα στις λογικές της καινοτομίας, της έρευνας, των προγραμμάτων για την εκπαίδευση στα ζητήματα περιβαλλοντικά, τα πολιτιστικά κλπ. Να μπορέσει να δώσει ανάταση στην ανθρώπινη ψυχή, από αυτή την ηλικία, στη μικρή ηλικία που είναι το πιο ουσιαστικά κάνει τον οδηγείς μέσα από αυτές τις λειτουργίες στην υποβάθμιση και
στον εξανδραποδισμό. Αυτά είναι σοβαρά ζητήματα. Και το χειρότερο, και να μείνω και σε αυτό, είναι ένα ζήτημα με τους αναπληρωτές. Μας ήρθε οδηγία τώρα που καλούνται οι αναπληρωτές να υπογράψουν σύμβαση εργασίας. Ναι. Απ' την άλλη, έρχονται και υπογράφουν κάποιοι αναπληρωτές, έτσι. Και εάν λείψουν πάνω από 15 μέρες, τους δικαιούνται να ζητήσουν 15 μέρες. Τη 16η μέρα τους τιμωρούν, έτσι, με μία αναγνώριση υπηρεσίας, τους παρακρατούν μισθό και πιθανά βέβαια να τους οδηγήσουν και σε απόλυση. Δηλαδή, αν κάποια είναι σε εγκυμοσύνη, έτσι, και πρέπει να πάει να γεννήσει, πρέπει να επιστρέψει μέσα σε 15 μέρες. Ουσιαστικά αυτό ζητάνε. Έτσι. Τοποθετήσει, πήγαινε να δουλέψει, διότι αλλιώς δεν θα σου αναγνωριστεί η προϋπηρεσία. Δεν θα σου αναγνωριστεί. Θα οδηγηθεί σε άλλου είδους καταστάσεις. Αυτό είναι το νέο σκηνικό που δημιουργείται, σε ένα εφιαλτικό τοπίο, θα έλεγα εγώ, για την εκπαίδευση, έτσι, που ουσιαστικά καταργεί την οργανικότητα με όλα αυτά, διότι θα ακολουθήσουν και άλλα μέτρα, έτσι. Οδηγεί, καταστρέφει το αμετάθετο, και μέσα από τη λογική της αξιολόγησης, έτσι όπως την εννοούν αυτοί και όχι όπως τη θέλουμε εμείς, είπε ο Πρόεδρος πως τη θέλουμε εμείς πιο πριν, έτσι, μας οδηγούν σε απολύσεις. Γιατί από τους 150.000 που λέμε ότι θα απολυθούμε, το 2013 10.000 προφανώς έτσι θα είναι εκπαιδευτικοί. Και ήδη έχουν απολυθεί σχεδόν 2.000 στον Λούλο. Ναι. Και δεν είναι μόνο απολύσεις 150, είναι αποχωρήσεις. Αποχωρήσεις και 150.000. Αποχωρήσεις, βάλτε και τους συνταξιούχους και τα λοιπά, δεν βγαίνουν τα νούμερα. Κάπως πρέπει να βρεθούν τα νούμερα. Υπάρχει το πειθαρχικό δίκαιο που έχει εισαχθεί τώρα. Το πειθαρχικό δίκαιο που θεωρεί εξορισμού όλους τους ενόχους μέχρι να αποδείξουν την αθωότητά τους. Αυτό είναι παράδειγμα. Ενόχους και τους βγάζει σε αργία με πρωτόδικη απόφαση, ας πούμε, που μπορεί να δικαιωθεί ο συγκεκριμένος συνάδελφος ή οποιοδήποτε υπάλληλος, δημόσιος υπάλληλος. Ακυρώνει δηλαδή το τεκμήριο της αθωότητας μέχρι να αποδειχθεί η ενοχή.